εμένα στο Είναι αυτό που είπες πριν. να κερδίσετε. Γιατί είχατε αποδείξει ποιοι είστε στην ουσία πάνω στο κομμάτι του ποδοσφαίρου, της μπάλας. Εντάξει, όλοι μας αρέσουν να κερδίζουμε, έτσι δεν είναι, αλλά δεν σαμαλώνουμε. Αλλά... Πολλές φορές θα μαλώσουμε. Θα μείνει εκεί. Ο Μαρίνο, ο Νίκο Μαρίνο. Το πρόβλημα δεν είναι να μαλώσεις, το πρόβλημα είναι να το κρατήσεις. Και αυτό που όσες φορές έχει τύχει σαν παρέα να μαλώσουμε μεταξύ μας, είναι αυτό που μετράει είναι ότι την επόμενη στιγμή είμαστε πάλι αγαπημένοι. Πάμε για φαγητό, θα πιούμε κάτι τις μπυρίτσες μας εκεί και θα περάσουμε όμορφα. Αυτό που το βάζεις. Το συνδυάζουμε με barbecue. Γίνεται να παίζεις ποδοβόλεϊ και να μην έχεις barbecue και τις Υπάρχουν κάποιους που δεν μπορούν να καταλάβουν. Ο Μπύρου ξεκινάει να πίνει από τις 8 η ώρα το πρωί. Στο τελικό ο Μπύρου είναι μεθυσμένο. Πώς να παίζει μεθυσμένο άνθρωπο. Έχει πει ένα κουτί μπύρα από το... Πάει βιταμίνη, ξέρεις, βοηθάει αυτό. Πάμε τώρα. Μιχάλη, έχει κάτι που εσύ δεν έχει πει και ήθελα να πει. Εγώ ήθελα να πω κάτι, έτσι, Πάμε. γιατί εσύ πάντα θέλεις να πει θέλω κάτι. να πω, μου αρέσει, φίλε, γιατί να κάνουμε 2 εκπομπές για να πει όλα αυτά που θέλει. Έχω με τον άνθρωπο εδώ μπροστά και θυμάμαι που είπες ότι σταμάτησες στο 10 και στο 17 πήγες για τον βετεράνο να αγωνιστείς. Αλλά στο ενδιάμεσο αυτό υπήρχε και ένα Dancing with the Stars εκεί, νομίζω. Πώς έτυχε αυτό και πώς σκέφτηκες να μπεις μέσα σε αυτό το show? Αυτό προέκυψε ως εξής. Καταρχάς, τον χορό τον αγαπώ. Απλά δεν είχα ποτέ μπει στο κομμάτι να διδαχτώ το πώς να χορέψω. Χόρευα τσαρλατάνος μόνο μου, ξέρεις. Από εδώ, εκεί έκανα ζεμπέκικο, κάτι. Κάποια στιγμή λοιπόν, έγινε μια πρόταση από από την παραγωγή του Dancing with the Stars στο Σύλλογο Ολυμπιονικών να συμμετέχουμε σαν guest κάποιοι Ολυμπιονίκες και να μας κάνει η Γκαλένα που ήταν η κριτής και χορογράφος, μια χορογράφο. Να μας κάνει μια χορογραφία τους Ολυμπιονίκες και μέσα από αυτή τη χορογραφία να αναδείξει τα αθλήματά μας. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι τότε αυτοί που δήλωσαν συμμετοχή, οι περισσότεροι ήταν κοπέλες από τη ρυθμική γυμναστική, από τη συγχρονημένη κολύμβηση. Που είχαν κάποιο σχέση με το ρυθμό και με τη μουσική. Και στους άντρες, ο μόνος ας πούμε που σήκωσα δηλαδή το χέρι μου να πάω ήμουν εγώ. Βρέθηκα λοιπόν εκεί στο πλατό του Dancing with the Stars. Μας έκανε πραγματικά μια πολύ ωραία χορογραφία που άφησε εποχή, δηλαδή πραγματικά ήταν πάρα πολύ μελετημένη και εντυπωσιακή. Και την επόμενη χρονιά μου κάνανε πρόταση να πάω ως διαγωνιζόμενος. Έτσι... δηλαδή πρώτα πήγες για μόνο τη χορογραφία και μετά σου άρεσε τόσο πολύ αυτό, λέω, μου αρέσει. Του αρέσει στους άλλους. Και του καλέσανε. Ήταν καλός. Ήταν καλός. Δηλαδή. Με το Και η συμμετοχή αυτή τι είναι, πώς... Δεν είμαι πολύ καλός, δεν βλέπω πολλά από αυτά, αλλά... Τίποτα, είναι ένα σόου. Πας χορεύεις και περνάς είναι ένα σόου της τηλεόρασης που έχει και φιλανθρωπικό σκοπό, αλλά κυρίως είναι για να διασκεδάζει τον κόσμο που κάθεται στο σπίτι του. Συμμετέχουν ας πούμε άνθρωποι που θεωρητικά είναι καταξιωμένοι σε κάποιο χώρο. Ναι, αλλά είχες δυσκολίες, δηλαδή να μάθεις χορογραφίες? Φυσικά, αλλά συνειδητοποιείς δεν είχες δυσκολία. Το χορό εσύ το έχεις άνετα. Δεν έχει να το κάνει θυμάσαι αυτό. Εκεί στην Κρήτη που στο Αγρίνιο είχαμε το πανευρωπαϊκό και στο τέλος το βράδυ δηλαδή τρώμε, Κυριακή τρώμε για να φύγουν κτλ. Και εγώ λέω τι να κάνω και αυτός λέει περίμενε. Μπαίνει αυτός μέσα και γίνει της μουρλής μέσα στο εστιατόριο. Λέει, χορεύανε Ρώσοι μαζί με Ουκρανοί, χορεύανε Γκάλοι με Ισπανοί, δηλαδή χορεύανε όλοι. Ο Μιχάλης το έβαλε όλους να χορεύουν, επειδή το έχει. Δεν ξέρω αν χορεύει καλά, αν χορεύει μέτρια. Είναι όμως εντελώς διαφορετικό να διασκεδάζεις και να χορεύεις σε ένα γλέντι και είναι διαφορετικό το να διδάσκεις σε συγκεκριμένες τεχνικές για συγκεκριμένους χορούς
μέσα σε μια εβδομάδα, γιατί ξεκινάς, ας πούμε, η διαδικασία του dancing είναι ότι ξεκινάς την Δευτέρα να κάνεις τις πρώτες πρόβες και την Κυριακή που έρχεται Χορεύει. μετά από μια Πρέπει να εβδομάδα χορεύει. πρέπει να βγάλεις μια χορογραφία άρτια και να κρυθείς από αυτό. Και όχι μόνο να κρυθείς, να ξέρεις ότι σε βλέπει και 5 Σε όλη εκατομμύρια, χώρα, ναι. 5 εκατομμύρια κόσμος. Εύκολα. Αυτό εδώ. Δεν χορεύει. Χορεύει. Το θέμα είναι ότι από αυτή τη διαδικασία δεν έμαθα τίποτα. Δηλαδή δεν θυμάσαι. Ναι, Σου ναι, μαθαίνουν γιατί μόνο είναι τα στην βήματα ώρα της εκεί. χορογραφίας Πας αυτόματο και μετά πας στην επόμενη και στο τέλος δεν μαθαίνεις να χορεύεις. Εντάξει, βοηθάει και η δασκάλα, ας πούμε, που είναι Σίγουρα, μαζί. σίγουρα, βέβαια. εκεί. Σίγουρα σε Έτσι. βοηθάει, ναι. Αφού το ρώτησε, ρώτα τώρα για το Survivor. Εάν τον έχει αφήσει κάτι το Το Survivor. Survivor θα αφήσω να ρωτήσεις εσύ Όχι, για το κάντε Survivor. εσύ. Για να μην μαλώνουμε. Ρωτάω μία, ρωτάς εσύ την Η επόμενη. εμπειρία του Survivor. Ναι. Άξιζε, ήταν κάτι ωραίο για σένα, ήταν κάτι που κρατάει στη μνήμη σου. Ήτανε μια μοναδική εμπειρία, διότι βρίσκεσαι σε ένα μέρος με τίποτα. Δεν έχεις χρήματα, δεν έχεις κινητά, δεν έχεις φαγητό, Δεν έχει και δεν περίπτερο. έχεις στέγη να κοιμηθείς. Δεν έχει ένα περίπτερο Ούτε κοντά. να κοιμηθείς δεν έχει, δηλαδή μια... Όχι, όχι. Φτιάχνονται, Τίποτα. φτιάχνονται. Είσαι μέσα στη φύση, είσαι μέσα στη φύση, δοκιμάζεις τα ωριά σου. Θα του πάρω Και- τηλέφωνο τους ανθρώπους του Survivor, το επόμενο Survivor να έχει τουλάχιστον ένα περίπτερο. να πάρουμε τσίκλα, να πάρουμε κάτι. Και το πιο δύσκολο εκεί ήταν ότι δεν είχες την επικοινωνία με τους δικούς με σου. τους δικούς ανθρώπους. Αυτό πρέπει να είναι Αυτό ήταν ό,τι δυσκολία. πιο δύσκολο. Και η έλλειψη φαγητό, μετρημένο το Πέρασα. φαγητό. Δηλαδή δεν είναι μετρημένο το φαγητό. Είναι πραγματικά δύσκολο. Είναι δύσκολο το φαγητό, ας πούμε. Εγώ εκεί Αυτό δεν είχε ζωή, αφού δεν έτρωγε έτσι κι αλλιώς Αλλά δεν- Όχι, αυτό- τρώει, αυτό- τρώει. Αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν με κούρασε, γιατί τη διαδικασία την ήξερα. Και Τη μάλιστα δίαιτα, εκεί τουλάχιστον νερό είχα. Έπινα Ναι. νερό. Φαντάζει άμα σωστά. έχεις νερό Ναι, και ναι. Δεν φέτα. είχες- δεν είχες- Φαντάζει άμα έχεις νερό και φέτα. Αφού όταν μπήκε να αγωνιστείς δεν είχες ούτε νερό ούτε φαγητό, τότε τουλάχιστον είχες νερό. ναι, Έτσι, σωστά. οκ. Πόσες μέρες κρατάει αυτό, δηλαδή? Τόσο αντέχεις? 6 μήνες. Εγώ κάθισα 5. Τόσο πολύ? Ναι. Εγώ νόμιζα ότι ήταν λίγο... Εγώ, άμα έχω πάει σε ένα τέτοιο, εγώ θα χάσω 50 κιλά. Έχω περάσει τόσα χρόνια για να μαζεύω αυτά τα 50 κιλά για να πάω σε 6 μήνες να χάσω. Μιχάλη, ένα φαγητό. Τι πράγμα. Που σου αρέσει. Φαγητό που σου αρέσει. Που μου αρέσει. Που σου αρέσει. Που λέει, φεύγουμε τώρα και εσύ λέει θέλω να φάω αυτό. Εντάξει, εμένα το αγαπημένο μου φαγητό είναι το κρέας, ατόφιο όμως, χωρίς σάλτσες, το θέλω σε μπάρμπεκιου, Μπριζόλα. μπριζόλα με σαλάτα. Μπορώ να τρώω αυτό το φαγητό κάθε μέρα. Εύκολο. Εύκολο. Ένα μέρος που εσύ θα ήθελα να γυρίζει. Είπες Νέα Υόρκη. Συνεχίζει να είναι η Νέα Υόρκη. Όχι, θα έλεγα το Ρίο. Θα Ρίο. έλεγα το Ρίο, που δεν έχω πάει. Ένα φίλο από το αθλητισμό. Το Δημήτρη τον Ελευθερόπουλο. Από το αθλητισμό, όχι έξω από το αθλητισμό, από το ταϊκβεντό. Οκ. Την Αρετή Αθανασοπούλου. Αθανασοπούλου. Από το γενικά ένα φίλο Το Δημήτρη τον Ελευθερόπουλος. Ελευθερόπουλο, ναι. Ο πιο δύσκολο αντίπαλο που είχες. Είναι ο αθλητής από την Ταϊπέη, Χιουσάνγκ. Χιουσάνγκ. Okay. Ο καλύτερος αθλητής του ταϊκβεντό που εσύ το είδες να παίζει. Μπορεί να μην είναι αυτό. Ναι. Ο Πελέ του Ταϊκοντό, ας πούμε. Που εσύ το είδα, το νομίζεις. Βάση μεταλλίων, τα πιο πολλά μετάλλια ιστορικά. θέλει, πες μου είναι- ό,τι θέλεις. Ή αυτός που μου άρεσε πιο πολύ Αυτό από που όλους. σου άρεσε πιο Ένας πολύ. Ιρανός είναι ο Χάντι Σαΐ. Ιρανό. Μια ταινία. Μια ταινία. Μαθήματα Αμερικάνικης ιστορίας. Ex History. Λίβρο, American εάν History. είδε είσαι της ταινία, του βιβλίου, ένα βιβλίο. Του βιβλίου δεν είμαι, οπότε δεν θα είμαι αντικειμενικός. Οκ. Το χόμπι σου. Αυτά που ευχαριστίεσαι να το κάνεις τώρα. Όταν έχεις χρόνο ελεύθερο πάει και το κάνεις. Φουτβόλι. Εγώ νόμιζα ότι θα ήταν μπαλέτο.
Εγώ ήμουν σίγουρο, Και εγώ εγώ έχω γράφει αυτό εκεί και εδώ, περίμενα. μπαλέτο, Έτοιμο. γιατί το βλέπω να χορεύει εκεί, κάνει ζέσταμα σαν να είναι. Παιδιά, να μην ξεχνάμε να γραφτείτε στο κανάλι, είναι μεγάλη βοήθεια για μας που ξεκινάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ για τον σας Μιχάλη, ευχαριστώ. ο κουμπάρο μας, ο φιλαράκο μας. Grande Mike. Κανονικά Και ο όμως παιδί δεν χαιρετεί. Κανονικά πρέπει να χαιρετεί. Έτσι ναι, όπως τα ναι, κανονικά. Σωστά, σωστά. Έτσι. Ωραία συζήτηση. Άμα αφήναμε, θα μείναμε κι άλλες 2 ώρες εδώ. Έχουμε άλλες ιστορίες εδώ να λέμε. Δεν θα τα πούμε Αλλά όλα από θα την τα πρώτη. αφήσουμε Όχι, και αλλά στο θα κάνουμε κάτι επόμενο. άλλο. Όχι, Θα αυτό ήταν αφήσουμε στο καλό, επόμενο. αλλά φαντάζομαι φαγητό ρε παιδιά. Εσείς δεν ασχολείτε με το φαγητό, εγώ ασχολούμαι με το φαγητό. Ναι. Εδώ. Όποιος εδώ θέλει να μας στείλει κανένα. Όποιος θέλει, πάμε για φαγητό, για πάμε σουβλάκι φαγητό. εκεί στο... άμα θέλεις. Γιατί ο χοντρός τελειώνει με φαγητό. Πάντα. Εντάξει.